Μια κοινωνία που είναι αηδία. Υπάρχει μια νοοτροπία που δεν έχουν τα σχολεία. Προσπαθούν να μεταδώσουν τη συνωμοσία. Ένα κίνημα που έχει καταντήσει ηρωνία. Ανθρωπινές συναλλαγές και απάνθρωπες προσβολές και χτυπήματα. Συμμαθητές θέλουν να μας κάνουν πιόνια σε αναρμοστές συμπεριφορές που δείχνουν διαφορετικές. Δυστυχώς αυτή τη χώρα η παρανομία έχει φτάσει ως τα ύψη και ακόμα στα σχολεία. Δικαιώματα ανθρώπινα ζητάμε στην ουσία. Αντιδρούμε στην ενδοσχολική βία. Αντιδρούμε στην ενδοσχολική βία. Αντιδρούμε στην ενδοσχολική βία. Μη θέλω κοινωνική γη σε αυτόν τον κόσμο. Η βία να μην υπάρχει ρε εσύ. Μπορεί να υπάρχει προσβολή. Ας ενωθούμε όλοι για να κάνουμε την αλλαγή. Μη θέλω κοινωνική γη σε αυτόν τον κόσμο. Η βία να μην υπάρχει ρε εσύ. Μπορεί να υπάρχει προσβολή. Ας ενωθούμε όλοι για να κάνουμε την αλλαγή. Υπάρχουνε παιδιά που έχουν διαγράψει σαφώς από το μυαλό τι πάει να πει λέξη σεβασμός. Με σχολιασμούς και πράξεις που σε πάνε χαμηλά. Αναρωτιέμαι πως νιώθεις όταν τα κάνεις αυτά. Δεν έχει σημασία αν είσαι μαθητής του 9. Φτάνει μόνο να έχεις μια γαλήνη καρδιά. Κι αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα που σε ταρακουνά, μη φοβάσαι, μίλα στον καθηγητή σου γι' αυτά. Φίλοι μου πλέον δεν θεωρείται μαγιά. Τα αποτελέσματα που μένουν όλα είναι αρνητικά. Ας ενωθούμε όλοι για να γίνουμε μια γροθιά. Με χαμόγελο στα χέρια να περνάμε καλά. Μη θέλω κοινωνική γη σε αυτόν τον κόσμο. Η βία να μην υπάρχει ρε εσύ. Μπορεί να υπάρχει προσβολή. Ας ενωθούμε όλοι για να κάνουμε την αλλαγή. Μη θέλω κοινωνική γη σε αυτόν τον κόσμο. Η βία να μην υπάρχει ρε εσύ. Μπορεί να υπάρχει προσβολή. Ας ενωθούμε όλοι για να κάνουμε την αλλαγή. Κοινωνική γη σε αυτόν τον κόσμο. Η βία να μην υπάρχει ρε εσύ. Μπορεί να υπάρχει προσβολή. Ας ενωθούμε όλοι για να κάνουμε την αλλαγή. Μη θέλω κοινωνική γη σε αυτόν τον κόσμο. Η βία να μην υπάρχει ρε εσύ. Μπορεί να υπάρχει προσβολή. Ας ενωθούμε όλοι για να κάνουμε την αλλαγή. Μη θέλω κοινωνική γη σε αυτόν τον κόσμο. Η βία να μην υπάρχει ρε εσύ. Μπορεί να υπάρχει προσβολή. Ας ενωθούμε όλοι για να κάνουμε την αλλαγή.